Το κανονιοστάσιο των σπετσών τους έρχεται η απάντηση στις βολές τους. Όταν ο ναύαρχος Μιαούλης βλέπει ότι ο τουρκοαιγυπτιακός στόλος πλέει με πορεία το στενό ανάμεσα στο νησί και την απέναντι ερμιονική παραλία, υψώνει σήμα να τον ακολουθήσουν όλα τα καράβια στο μυχό του Αργολικού, όπου τα μικρά ελληνικά πλοία θα καταναυμαχούσαν με ευχέρεια τα μεγάλα τουρκικά και τα πυρπολικά θα δρούσαν με αποτελεσματικότητα. Αλλά δεν τον υπακούουν όλοι. Ο Ανάργυλος Λεμπέσης, ο Αντώνης Κριεζής, ο Ιωάννης Τσούπας, ο Δημήτριος Λάμπρου Ηλεονίδας, ο Ιωάννης Κούτσης, ο Λεωνάρδος Θεοδωρής και ο Λάζαρος Παναγιώτας που βρέθηκαν ανατολικότερα, επειδή νόμισαν πως ο Μιαούλης ήθελε να αποφύγει τη σύγκρουση, οδηγούν τα πλοία τους ανάμεσα στα εχθρικά και αρχίζουν πρώτοι